Ο Μέγας Αλέξανδρος δεν γνώρισε αποφασιστική ήττα σε πεδίο μάχης, όμως γνώρισε όρια. Υπήρξε μια πορεία που δεν έμοιαζε με νίκη. Δεν υπήρξαν αντίπαλοι σε παράταξη. Δεν υπήρξαν όπλα που συγκρούστηκαν. Υπήρξε μόνο άμμος, δίψα και εξάντληση. Η πορεία μέσα από τη Γεδροσία δεν ήταν κατάκτηση, ήταν επιστροφή. Και αυτή η επιστροφή μετατράπηκε στη σκληρότερη δοκιμασία ολόκληρης της εκστρατείας. Ο Αριανός δεν κάνει λόγο για ήττα στη Γεδροσία. Όμως η αφήγησή του απέχει εξίσου από κάθε εικόνα θριάμβου. Μιλά για απώλειες. Μιλά για ανθρώπους που κατέρεαν χωρίς να πολεμούν. Μιλά για μια πορεία που έφερε τον στρατό στα όρια του. Αυτή είναι η ιστορία της Γεδροσίας. Όταν ο στρατός έφτασε στον Ήφαση ποταμό, το καλοκαίρι του 326 π.Χ., η πορεία προς την Ανατολή σταμάτησε. Οι άνδρες αρνήθηκαν να προχωρήσουν. Ο Αριανός είναι σαφής. Η εξάντληση από τα χρόνια πολέμου, τις αποστάσεις και το κλίμα, είχε φτάσει στο όριο. Η απόφαση της επιστροφής δεν ήταν στρατηγική επιλογή. Ήταν αναγκαιότητα. Από εκείνο το σημείο και μετά, το ζήτημα δεν ήταν πλέον η κατάκτηση, αλλά η οργάνωση της επιστροφής. Ο Αλέξανδρος δεν επέλεξε έναν μόνο δρόμο. Αντίθετα, η πορεία οργανώθηκε σε επιμέρους κινήσεις με στόχο τον έλεγχο του χώρου, τη μεταφορά των δυνάμεων και τη διατήρηση της συνοχής του στρατού. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο θα ενταχθεί και η απόφαση για τη Γεδροσία. Μια επιλογή που δεν εξηγείται πλήρως στις πηγές. Ίσως ήταν επίδειξη αντοχής. Ίσως μια προσπάθεια να πετύχει εκεί όπου παλαιότεροι βασιλείς όπως ο Κύρος ο Μέγας είχαν αποτύχει. Ίσως και μια συνειδητή δοκιμασία για τον ίδιο το στρατό. Σε κάθε περίπτωση εντάσσεται στη συνολική διάταξη της επιστροφής. Και έτσι η εκστρατεία περνά στο επόμενο στάδιο, όχι της επέκτασης, αλλά της διαχείρισης μιας αυτοκρατορίας σε κίνηση. Κατά την κάθοδο των ποταμών της Ινδίας, πρώτα του Ιδάσπη και στη συνέχεια του Ινδού, ο Αλέξανδρος δεν κινήθηκε με έναν ενιαίο στρατό. Αντίθετα, η εκστρατεία οργανώθηκε σε ένα σύνθετο και απόλυτα ελεγχόμενο σύστημα παράλληλων κινήσεων. Ένα μέρος των δυνάμεων επιβιβάστηκε στο στόλο. Τα πλοία, υπό τον Νέαρχο και με την παρουσία του ίδιου του Μεγάλου Αλεξάνδρου σε φάσεις της πορείας, κατέβαιναν τον ποταμό, μεταφέροντας στρατό, εφόδια και εξοπλισμό. Το μεγαλύτερο όμως τμήμα του στρατού δεν βρισκόταν στη θάλασσα. Κινείτο στη στεριά παράλληλα με τον στόλο. Στην αριστερή όχθη πορευόταν το σώμα του Ηφαιστίωνα. Στη δεξιά όχθη, αντίστοιχα, το σώμα του Κρατερού. Η διάταξη αυτή δεν ήταν προσωρινή λύση. Ήταν στρατηγική επιλογή. Ο στόλος εξασφάλιζε τη μεταφορά και την επικοινωνία. Οι χερσαίες δυνάμεις διατηρούσαν τον έλεγχο των όχθεων, προστάτευαν την πορεία και εξασφάλιζαν την τροφοδοσία. Ο στρατός δεν προχωρούσε ως μία μάζα, αλλά ως ένα σύστημα που εκτινόταν ταυτόχρονα σε νερό και ξηρά. Όταν όμως έφτασαν στο δέλτα του Ινδού στα Πάταλα, ο στρατός χωρίστηκε οριστικά. Ο Κρατερός έλαβε εντολή να κινηθεί προς τα δυτικά, μέσω της ενδοχώρας, διασχίζοντας ασφαλέστερες περιοχές όπως η Αραχωσία. Ο Νέαρχος ανέλαβε μια αποστολή εντελώς διαφορετική, να οδηγήσει τον στόλο από τις εκβολές του Ινδού προς τον Περσικό κόλπο σε μια από τις πιο δύσκολες ναυτικές επιχειρήσεις της αρχαιότητας. Και ο Αλέξανδρος επέλεξε τον πιο σκληρό δρόμο. Διέσχισε τη Γεδροσία. Από εκείνο το σημείο και μετά, η εκστρατεία πάβει να είναι ζήτημα ελιγμών και τακτικής. Γίνεται ζήτημα αντοχής. Και εκεί η φύση θα αναδειχθεί στον πιο απαιτητικό αντίπαλο. Η έρημος Μακράν, το παράκτιο σύνορο μεταξύ του σημερινού Ιράν και του Πακιστάν, αποτελεί τη σύγχρονη συνέχεια της αρχαίας Γεδροσίας. Ένα απόκοσμο μοσαϊκό από σεληνιακά τοπία και αμμώδεις εκτάσεις που συνεχίζει να προκαλεί δέος με τη σκληρότητά του.
Με την είσοδο στη Γεδροσία, η πραγματικότητα αποδείχθηκε σκληρότερη από κάθε προσδοκία. Η άμμος ήταν βαθιά και ασταθής, όμως η Γεδροσία δεν ήταν μόνο έρημος. Απλωνόταν και σε σκληρές, βραχώδεις, άνυδρες εκτάσεις που δεν πρόσφεραν καμία ανακούφιση. Το έδαφος δεν προσφερόταν για ζώα, άμαξες ή γρήγορη κίνηση. Το νερό ήταν σπάνιο και οι αποστάσεις ανάμεσα στις πηγές μεγάλες. Η πορεία γινόταν συχνά τη νύχτα για να αποφευχθεί η θανατηφόρα ζέστη της ημέρας. Παρόλα αυτά, η εξάντληση συσσωρευόταν. Οι άνδρες βάδιζαν μέσα σε ένα τοπίο που δεν έδινε καμία υπόσχεση σωτηρίας. Μικρές ομάδες στάλθηκαν προς την ακτή αναζητώντας νερό. Όταν επέστρεψαν, η εικόνα που μετέφεραν ήταν αποκαλυπτική. Παράκτιες φυλές ζούσαν με ελάχιστα μέσα, βρίσκοντας νερό μόνο σκάβοντας το χαλίκι. Ήταν αρκετό για λίγους ανθρώπους, άχρηστο για έναν στρατό. Από εκείνο το σημείο και μετά η πορεία άρχισε να διαλύεται. Η δίψα και η πείνα έγιναν ο κύριος εχθρός. Τα ζώα κατέρεαν το ένα μετά το άλλο, άλλα σφάζονταν για τροφή, άλλα εγκαταλείπονταν. Ο ανεφοδιασμός δεν μπορούσε πλέον να ακολουθήσει. Η κίνηση έχασε τον ρυθμό της και η συνοχή άρχισε να υποχωρεί. Ο Αριανός περιγράφει έναν στρατό που δεν λειτουργούσε πια ως ενιαίο σώμα, αλλά ως σύνολο ανθρώπων που προσπαθούσαν απλώς να επιβιώσουν. Σε μια από τις πιο χαρακτηριστικές στιγμές της πορείας, σύμφωνα με τον Αριανό, βρέθηκε μικρή ποσότητα νερού. Μερικοί άνδρες τη μετέφεραν στον Αλέξανδρο μέσα σε μια περικεφαλαία. Εκείνος την πήρε, την ύψωσε μπροστά στους πάντες και την έχισε στο έδαφος. Δεν θα έπινε όσο το στράτευμά του παρέμενε χωρίς νερό. Η δοκιμασία δεν σταμάτησε εκεί. Σε μια περιοχή όπου το νερό ήταν σπάνιο, ο στρατός στρατοπέδευσε κοντά σε έναν ξερό χήμαρο. Τη νύχτα, βροχές στα γύρω υψώματα τον μετέτρεψαν σε ορμητικό ποτάμι. Η πλημμύρα χτύπησε ευνηδιαστικά. Παρέσυρε ζώα, εφόδια και ανθρώπους. Με το πρώτο φως της ημέρας, η απώλεια ήταν εμφανής και η συνοχή ακόμη πιο εύθραυστη. Σε κάποια φάση της πορείας ακόμη και η κατεύθυνση χάθηκε. Οι οδηγοί δεν μπορούσαν πλέον να καθοδηγήσουν με βεβαιότητα. Ο Μέγας Αλέξανδρος προχώρησε μπροστά με λίγους ιππείς. Τα άλογα κατέρεαν από την εξάντληση. Τελικά η θάλασσα εμφανίστηκε. Σκάβοντας το χαλίκι βρέθηκε γλυκό νερό. Δεν ήταν θαύμα. Ήταν φυσικό φαινόμενο. Σε κάποιες ακτές το γλυκό νερό συγκεντρώνεται μέσα στην άμμο, πάνω από το θαλασσινό. Σκάβοντας στο σωστό σημείο μπορείς να βρεις αυτό το νερό, πριν αναμειχθεί πλήρως με το αλμυρό. Το φαινόμενο αυτό είναι γνωστό ως παράκτιος γλυκός υδροφορέας. Ο στρατός κινήθηκε κατά μήκος της ακτής, συνεχίζοντας με δυσκολία την πορεία. Ύστερα από αυτή τη δοκιμασία, οι επιζώντες έφτασαν στα Πούρα. Εκεί μπόρεσαν να ανασυνταχθούν και να αναπαυθούν. Η πορεία μέσα από τη Γεδροσία είχε τελειώσει, με μεγάλες απώλειες και εξάντληση. Από τα Πούρα, η εκστρατεία θα συνεχιστεί προς την Καρμανία, όπου τα διασκορπισμένα τμήματα θα ενωθούν ξανά. Η ιστορία δεν τελειώνει εδώ. Αν θέλεις περισσότερες τέτοιες αφηγήσεις, χωρίς μύθο, χωρίς υπερβολή, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Στην περιγραφή και στο πρώτο σχόλιο θα βρεις τα e-books που έχουμε δημιουργήσει. Ο Αριανός δεν μετρά τους νεκρούς. Δεν δίνει αριθμούς. Μιλά μόνο για βαριές απώλειες. Και ίσως αυτό να λέει περισσότερα από κάθε στατιστική. Η Γεδροσία δεν ήταν νίκη, δεν ήταν θρίαμβος, ήταν επιβίωση. Και μέσα από αυτήν την επιβίωση, η εκστρατεία του Αλεξάνδρου αποκαλύφθηκε όχι ως αδιάκοπη αλυσίδα επιτυχιών, αλλά ως ανθρώπινη πορεία, γεμάτη όρια, λάθη και αντοχή. Και ίσως γι' αυτό η Γεδροσία δεν έμεινε ως νίκη, αλλά ως το όριο του Αλέξανδρου. Αν θέλεις να δεις και άλλες τέτοιες ιστορίες, ακολούθησε το Noctua Tales στο YouTube, στο Facebook, στο TikTok και στο Instagram.